γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια συνταγή φανταστική. Μου δώσανε 2 λίτρα γάλα πρόβιο, έτσι δεν θα το χρησιμοποιήσω βέβαια όλο. Έχω εγώ πρόβιο βούτυρο, οπότε τι άλλο, να φτιάξω μια γαλατόπιτα. Την έχω επιθυμήσει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε να έρθετε στις ομάδες μας μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα, με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σε μια κατσαρόλα θα βάλω 1700 γραμμάρια γάλα. 7 κούπες. Μια μισή κούπα ζάχαρη, 330 γραμμάρια. Μια μισή κούπα σιμιγδάλι ψηλό, 300 γραμμάρια. Φρέσκα χωριάτικα αυγά. Αυτό πρέπει να είναι και δίκορκο. Βέβαια. Βλέπετε. Τέσσερα αυγά λοιπόν. Το ένα θα το αφήσουμε για από πάνω. Σπάμε. Ανακατεύουμε καλά με έναν αυγοδάρτη. Και πάμε να το βάλουμε στη φωτιά για να πήξει. Εντάξει. Θα ανακατέψουμε καλά. Κοιτάξτε χρώμα που έχει το χωριάτικο αυγό. Και επειδή δεν θέλουμε να μας κολλήσει στον πάτο, ανακατεύουμε συχνά. Ειδικά όταν ξεκινήσει ο βράσμος, λίγο πιο έντονα. Και εδώ έχω εγωπρόβιο βούτυρο, έτσι, είναι μισή κούπα 120 γραμμάρια. Η κούπα μέτρησης είναι 250 γραμμάρια, δηλαδή θα βάλετε 250 γραμμάρια νερό και μετά θα το έχετε σαν δοσομετρητή. Εφόσον έχει αρχίσει και ζεσταίνεται τώρα το μείγμα μας, έτσι, θα μου ανάψετε το φούρνο σας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Και ανακατεύουμε συνέχεια μέχρι να πήξει. Τώρα θα μου πεις, πού θα βρούμε εμείς εγωπρόβιο γάλα, πού θα βρούμε χωριάτικα αυγά. Εντάξει, καταλαβαίνω, όμως μπορείτε να το κάνετε με αγελαδινό. Στα σούπερ μάρκετ υπάρχει και αγελαδινό βούτυρο και γάλα, οπότε θα βολευτείτε με αυτό. Θα προσθέσω μία καλή τσιμπιά αλάτι. Και αρχίζει και πίζει το μείγμα μας. Θα έχετε γενικά μία σφιχτή κρεμούλα, την οποία θα την τελειώσουμε στο φούρνο για να πάρει αυτή την ωραία κρούστα από πάνω. Σημαντικό να ανακατεύετε συνέχεια, γιατί αν κολλήσει κάτω στον πάτο θα πάρει μία μυρωδιά και αυτό δεν το θέλουμε. Δεν θα σας πάρει πάνω από 5 λεπτά. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Μόλις αρχίσει να κοχλάζει, το κρατάμε στη φωτιά μας για μισό λεπτό και θα σβήσουμε. Λοιπόν, βλέπετε έχει αρχίσει ήδη και κοχλάζει. Λύνουμε τη φωτιά μας. Κοιτάξτε, βελούδινη. Σε αυτό το σημείο μπορείτε να προσθέσετε αν θέλετε λίγο βανίλια, όμως μην το παρακάνετε για να μείνει η γεύση του εγωπρόβιου βούτυρου σε όσους αρέσει. Εάν δεν έχετε υγρή βανίλια μπορείτε να βάλετε κάψουλα μία. Πάμε να κόψουμε το βρασμό. Θα ρίξουμε μισό φλιτζάνι εγωπρόβιο βούτυρο. Θα ανακατέψουμε να λιώσει και να ενσωματωθεί με το υπόλοιπο μείγμα μας. Λοιπόν, εφόσον έχει ενσωματωθεί το βούτυρό μας, βγάζουμε από τη φωτιά και πάμε να το βάλουμε σε ταψί. Πάμε να μεταφέρουμε σε ταψί προσεκτικά.
Το ταψί μου είναι 26, μπορείτε να το βάλετε και σε 28. Έτσι έχω βάλει λαδόκολλα και από την κάτω μεριά αλλά και από την πάνω, εδώ γύρω γύρω δηλαδή. Θα χτυπήσουμε λίγο να διορθώσουμε. Σε ένα αυγό θα βάλω 3 κουταλιές της σούπας ζάχαρη, έτσι είναι 45 γραμμάρια περίπου. Θα ανακατέψουμε καλά. Και θα αλείψουμε την γαλατόπιτά μας. Ισιώνουμε λιγάκι. Τώρα με το μείγμα μας μπορούμε λίγο πιο εύκολα, με το αυγό που βάλαμε. Ωραία. Όπως βλέπετε δεν έχω κόψει τη λαδόκολλα και ο λόγος είναι ότι οι αποσπόμενες φόρμες συνήθως μπορεί να τρέχουν λιγάκι, οπότε με αυτόν τον τρόπο δεν λερώνεται το φούρνο σας. Έτσι. Πάμε για ψήσιμο, 180 αντιστάσεις πάνω κάτω για 45 με 50 λεπτά να πάρει ένα ωραίο χρώμα από πάνω. Η γαλατόπιτά μας είναι έτοιμη. Εγώ δεν θέλω να σας δείξω τίποτα άλλο παρά αυτό. Κομμένη θα τη δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά. Γεια χαρά σας.